Σίγουρα όταν σας παρουσιάσαμε τα πιο σεξι, τα πιο καυτά κορίτσια, έτσι όπως ψηφίστηκαν από το περιοδικό Maxim, ανάψαμε φωτιές. 100 καλονές για το περιοδικό Maxim, ακόμη 100 για το περιοδικό FHM. Σήμερα λοιπόν θα σας δείξουμε τις 10 πιο ευθέριες υπάρξεις, αλλά αυτή τη φορά σύμφωνα με το περιοδικό FHM. Το νούμερο 10 της λίστας με τα πιο καυτά κορίτσια ανήκει στο μοντέλο από τη Ρωσία Irina Shayk. Η Iryna είναι και το κορίτσι του Cristiano Ronaldo και χωρίς αμφιβολία ήρθε για να ταράξει τα νερά της showbiz. Από το νούμερο 73 που κατήχε τον περασμένο χρόνο η Pussycat Doll Nicole Scherzinger βρίσκεται στον αριθμό 9. Η γοητευτική τραγουδίστρια με τις απίστευτες χορευτικές της ικανότητες μαγεύει σε κάθε της εμφάνιση τον ανδρικό πληθυσμό. Δεν είναι λοιπόν τυχαίο ότι μέσα σε ένα χρόνο ανέβηκε 64 θέσεις. Από την 7η θέση έπεσε στην 8η η Βρετανίδα καλονή Kelly Brook. Η ηθοποιός, την οποία απολαύσαμε τελευταίο στην ταινία Piran Kathrindi, είναι από τα πιο διάσημα μοντέλα του Playboy και τώρα είναι έγκυος στο πρώτο της παιδί. Πέρυσι βρισκόταν στο νούμερο 3, φέτος όμως πέφτει στο νούμερο 7. Ο λόγος για το top model Marissa Miller, ενώ στο νούμερο 6 της λίστας συναντάμε το επίσης μοντέλο Brooklyn Decker. Η ξανθιά καλονή έκανε φέτος το κινηματογραφικό της ντεμπούτο στην ταινία Just Go With It και κυριαρχεί στα εξώφυλλα περιοδικών και στα editorial μόδας. Η πρωταγωνίστρια της ταινίας Tron Legacy,